Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μελομακάρονα. Χριστουγεννιάτικο γλυκό, νηστίσιμο, το οποίο μπορείτε να το φτιάχνετε όλο το χρόνο. Σήμερα θα σας δώσω τη συνταγή σε γραμμάρια, αλλά και σε κούπες, για να μπορείτε να τη φτιάξετε όλοι. Θα σας πω και ορισμένα μυστικά για να έχετε 100% επιτυχία. Οπότε μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα, γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Η κούπα που θα χρησιμοποιήσουμε είναι αυτή εδώ, λέγεται δοσομετρική κούπα και χωράει 250 γραμμάρια νερό, έτσι. Είναι περίπου μία κούπα του Νεσκαφέ. Η συγκεκριμένη συνταγή, αν μετρήσετε τα υλικά όλα με την ίδια κούπα, θα σας βγει. Λοιπόν, όπως σας είπα, 250 γραμμάρια σε νερό. Εδώ έχω 2 κούπες νερό ή 500 γραμμάρια, 3 κούπες ζάχαρη ή 700 γραμμάρια. Το σιρόπι που σας δίνω είναι περισσότερο από τα μελομακάρονα, όμως καλύτερα να μας περισσέψει παρά να μην μας φτάσει. Σε περίπτωση λοιπόν που σας περισσέψει σιρόπι, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε χαλβά, σε γαλακτομπούρεκο, σαν σιρόπι σε κάποιο άλλο γλυκό, έτσι. Ή να το αφήσετε στο ψυγείο σας, γιατί δεν παθαίνει τίποτα, τουλάχιστον για 7 μήνες, και να φτιάξετε κάποιο άλλο γλυκό ή ακόμα και μελομακάρονα, να συμπληρώσετε με το επόμενο σιρόπι που θα φτιάξετε. Λοιπόν, μισό λεμόνι, το λεμόνι το βάζουμε για να μην ζαχαρώσει. Θα βάλουμε ορισμένες φλούδες από 1 ή 2 πορτοκάλια, 3 ξυλάκια μικρά, έτσι, κανέλα, και το βάζουμε να βράσει. Θα το βάλουμε να βράσει 3 λεπτά από την ώρα βρασμού. Όταν θα βράσει θα βάλω μία κούπα μέλι, 300 γραμμάρια, μπορείτε να βάλετε και λίγο παραπάνω αν θέλετε και λίγο λιγότερο. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τη ζύμη μας. Σε ένα μπολ θα βάλουμε μία κούπα ζάχαρη, 240 γραμμάρια. 2 κούπες καλαμποκέλαιο, 460 γραμμάρια. Γιατί βάζουμε καλαμποκέλαιο? Το καλαμποκέλαιο είναι ένα λάδι πιο ελαφρύ από το ελαιόλαδο, είναι συνήθως άοσμο, έτσι, και δεν θα μας βγάζει αυτή τη μυρωδιά, την ωραία μεν, αλλά δυνατή δε για το μελομακάρονο, έτσι. 460 γραμμάρια λοιπόν καλαμποκέλαιο ή ηλιέλαιο. Εδώ έχω 230 γραμμάρια ελαιόλαδο. Θα ανακατέψω λιγάκι. Λοιπόν, εδώ έχω 100 γραμμάρια κονιάκ, μπράντι, έτσι. Εάν δεν θέλετε να βάλετε κονιάκ, θα το αντικαταστήσετε με πορτοκάλι χυμό. Το σιρόπι μας ξεκίνησε να βράζει, οπότε θα ανακατέψουμε λίγο. Καλό είναι το σιρόπι σας να το φτιάξετε από την προηγούμενη μέρα, γιατί όσο μένει γίνεται ακόμα πιο σωστό. Λοιπόν, μία μεγάλη κουταλιά της σούπας κανέλα, εντάξει, ή 15 γραμμάρια. Μία τσιμπιά γαρίφαλο ή 3 γραμμάρια. Ξύσμα από 2 πορτοκάλια. 2 κάψουλες βανίλια. Ανακατεύω. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω 200 γραμμάρια σιμιγδάλι. Έτσι, σιμιγδάλι ψηλό. Ωραία. Λοιπόν, αφήνετε 3-4 λεπτά για να δουλέψει λιγάκι το λάδι με το σιμιγδάλι. Αφού περάσανε 3 λεπτά, θα βάλω 2 κουταλιές του γλυκού baking powder ή 15 γραμμάρια. Εδώ έχω μία κούπα 250 γραμμάρια χυμό φρέσκο πορτοκάλι και εδώ έχω ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα 4 με 5 γραμμάρια. Κοιτάξτε πως αφρίζει. Το ρίχνουμε και αυτό μέσα στο μείγμα μας. Θα βάλω μία τσιμπιά αλάτι. Εδώ έχω 1200 γραμμάρια μαλακό αλεύρι, μπορείτε όμως να βάλετε και για όλες τις χρήσεις. Δεν θα έχει την ίδια τραγανότητα αν βάλετε για όλες τις χρήσεις. Όμως θα κάνετε τη δουλειά σας και με αυτό. Δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Όλα τα υλικά θα τα βρείτε γραμμένα στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο αναλυτικά. Εντάξει, είναι 8 κούπες. Πάμε σιγά σιγά τώρα να ενσωματώσουμε. Προσέχτε τώρα, δεν θέλουμε ζύμωμα, έτσι, ανακατεύουμε να ενσωματωθεί το αλεύρι, το σιμιγδάλι με τα υγρά μας.
Εάν ανακατέψετε πάρα πολύ, θα σας βγάζει την ώρα που πλάθετε το λάδι. Δεν τρέχει τίποτα, δεν χαλάει η συνταγή, έτσι, όμως καλό είναι να μην γίνει. Βλέπετε, απαλές κινήσεις, ανακάτεμα. Μην ξεχνάτε ότι έχει το σιμιγδάλι μέσα και το σιμιγδάλι, αν είναι λίγο η ζύμη μας μαλακιά, θα σφίξει. Βλέπετε, ανακατέμα ελαφρύ, να πάει μόνο να ανακατευτεί το αλεύρι, τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να χρησιμοποιήσετε μίξερ. Για όσες κυρίες πουλάνε τα χέρια τους, θα αφήσετε ένα δεκάλεπτο τη ζύμη μας να ξεκουραστεί. Πάντα όταν δουλεύουμε ζύμες αφήνουμε για λίγο να ξεκουραστούν και να αναδειχθούν τα αρώματα, αλλά και τα διογκωτικά να δουλέψουν. Λοιπόν, το σιροπάκι μας είναι έτοιμο, έτσι, 3 λεπτά. Θα ρίξουμε το παγωμένο μέλι μέσα. Εγώ δεν αγχώνομαι για την ποσότητα, γιατί θα φτιάξω τουλάχιστον άλλες 4-5 δόσεις για το σπίτι. Μία δεν φτάνει με τίποτα, πιστέψτε με. Ανακατεύω. Και όπως σας είπα, καλό είναι να το φτιάξετε από το βράδυ να είναι κρύο. Εντάξει. Εγώ θα το βγάλω λίγο έξω γιατί έχουμε πάγο, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Ανάψτε το φούρνο σας 170 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι η ζύμη. Βλέπετε, δεν έχει βγάλει ούτε λάδι, δεν έβγαλε τίποτα. Λοιπόν, θα ζυγίσουμε κομμάτια των 35 γραμμαρίων. Εγώ τα κάνω λίγο μπαμπάτσικα, έτσι μπορείτε να τα κάνετε και πιο μικρά αν θέλετε. Αφού ζυγίσουμε, λοιπόν, αφού μετρήσαμε αρκετά, έτσι, κάνουμε ένα μπαλάκι, του δίνουμε όσο μήκος θέλουμε και μετά σε μία κουτάλα κάνουμε αυτό. Εάν δεν έχετε κουτάλα, γίνεται το σχέδιό σας και με τον τρίφτη, έτσι, με το άγριο του τρίφτη. Το βάζουμε στο ταψί, πάμε να σας δείξω άλλο ένα, θα αφήνετε απόσταση μεταξύ τους γιατί φουσκώνουνε, έτσι. Ένα καλό μελομακάρονο πρέπει να σκάσει από πάνω για να μπορέσει να ρουφήξει το μέλι. Βλέπετε, το πρώτο μας ταψί είναι έτοιμο, έτσι. Πάμε να ψήσουμε 35 λεπτά αντιστάσεις πάνω κάτω στους 170 βαθμούς στη μέση του φούρνου, έτσι, 35 λεπτά. Τα μελομακάρονα μόλις βγήκανε, κατευθείαν τα ρίχνουμε μέσα στο σιρόπι. Σε 2 δόσεις, βουτάμε. Καταλάβατε γιατί σας είπα ότι πρέπει να έχουμε αρκετό σιρόπι για να μπορεί να βαφτίζεται μέσα καλά το μελομακάρονο και να μην έχετε πρόβλημα. Λοιπόν, το βαφτίζουμε, το αφήνουμε γύρω στα 20 με 30 δευτερόλεπτα, όχι παραπάνω, και κάνοντας αυτό που κάνω εγώ. Δηλαδή, βουτάτε μέσα το μελομακάρονο και είμαστε έτοιμοι. Τόσο απλά. Θα το βάλουμε σε σχαρούλα. Θα κρατήσει το σιρόπι αυτό που θέλει και το υπόλοιπο θα φύγει μέσα στη σκάρα μου. Λοιπόν, βάζω και τα άλλα. Αφήνω, όπως σας είπα, 30 δευτερόλεπτα κάνοντας αυτό το πράγμα. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι να φτιάξουμε όλα μας τα μελομακάρονα, έτσι. Καλό είναι το σιροπάκι, μόλις τελειώσετε τώρα το σιρόπι που κάνατε, ψυγείο για να ξαναπάρει λίγο θερμοκρασία μέχρι τα επόμενα. Έτοιμα και στολισμένα, θα τα δείτε στην αρχή του βίντεο. Μπορείτε να πασπαλίσετε με καρύδι, με κανελίτσα, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!